Τζίγκερ Στεφανής, σοβαροί και αξιοπρεπείς. Ξέρουν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα σε σχέση με τους επαγγελματίες οδηγούς και έτσι βρίσκουν ένα γρήγορο ρυθμό, ικανοποιούν το θεατή και όπως πάντα εξασφαλίζουν την πρώτη ανάμεσα στους Έλληνες θέση. Το Toyota Celica GT4, ένα αυτοκίνητο που πριν 2 χρόνια στα χέρια του Σάινθ κέρδισε το Ράλι Ακρόπολης, ένα αυτοκίνητο που στο φετινό αγώνα έδειξε τις δυνατότητές του στα χέρια του Έλληνα πρωταθλητή. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμη και ο Γερμανός Χάιμπαχ, ο έμπειρος αυτός τεχνικός που έχει την ευθύνη συντήρησης του αυτοκίνητου Τζίγκερ, ενθουσιάστηκε από τη σοβαρότητα με την οποία αντιμετώπισαν οι Τζίγκερ Στεφανής το 31ο Ράλι Ακρόπολης. Οι ελληνικοί αγώνες έχουν ανάγκη από σοβαρούς συμμετέχοντες, από ανθρώπους που σέβονται τους υποστηρικτές τους και οι Τζίγκερ Στεφανής το έκαναν ακόμη μια φορά και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο. Οδήγησαν γρήγορα τη Celica GT4 και παρόλα τα προβλήματα που αντιμετώπισαν και την ποινή που χρεώθηκαν, δεν πτωήθηκαν και με το κεφάλι ψηλά και πάντα με χαμόγελο διατήρησαν την πρώτη θέση ανάμεσα από τους Έλληνες. Ένα πρόβλημα δημιουργήθηκε με το σύστημα διεύθυνσης. Οι Γερμανοί τεχνικοί, σε συνδυασμό βέβαια και με τους Έλληνες, άλλαξαν όσο μπορούσαν πιο γρήγορα την κρεμαγέρα στο αυτοκίνητο του Τζίγκερ. Ταχύς, σοβαρή και αποτελεσματική η πρώτη Έλληνες, η Τζίγκερ Στεφανής. Νομίζω ότι περισσότερα σχόλια περιττεύουν και αυτό που μένει στους αγώνες του αυτοκινήτου είναι το αποτέλεσμα.